Γεια σε όλους! Πότε είναι σωστό να ξεκινήσω άσκηση όταν έχω πόνο στη μέση, με ρωτάνε πολύ συχνά. Και η απάντηση είναι εξαρτάται. Είναι άμεσα μεν, μπορείτε να ξεκινήσετε άμεσα και ακόμη και αν υπάρχει πόνος, αλλά υπάρχει ένα τεράστιο αλλά με μεγάλα φωτεινά γράμματα, το οποίο χρειάζεται να αποσαφηνίσουμε. Η ερώτηση δεν είναι τελικά πραγματικά αν πρέπει να ξεκινήσω, αλλά ποιο είδος άσκησης πρέπει να ξεκινήσω. Πολλές φορές συστήνεται το κολύμπι ως ιδανική άσκηση για την οσφιαλγία, αλλά κάτι τέτοιο δεν είναι πάντα σωστό, δεν είναι το κολύμπι πανάκια και δεν πρέπει να το βλέπετε έτσι. Ας κατηγοριοποιήσουμε λίγο τον πόνο στη μέση για να βοηθηθείτε στην απάντηση. Αν έχετε τώρα πόνο στη μέση αυτή την περίοδο, βιώνετε μια κρίση, μια υποτροπή δηλαδή, τότε η άσκηση θα πρέπει να εστιάζει στην αποκατάσταση του προβλήματος και όχι στην ενδυνάμωση. Οπότε ο κατάλληλος ειδικός είναι ο φυσικοθεραπευτής και μόνο. Δεν είναι ούτε ο γιατρός ούτε ο γυμναστής. Και θέλω να είμαι απόλυτα σαφής εδώ για να μην υπάρξει καμία παρεξήγηση. Ο γιατρός γνωρίζει πάρα πολύ καλά την παθολογία, όμως δεν έχει διδαχθεί τη φυσιολογία της άσκησης, οπότε δεν είναι αρμόδιος να συνταγογραφεί άσκηση και είναι κάτι το οποίο το βλέπουμε πάρα πολύ συχνά να έρχονται ασθενείς οι οποίοι κάνουν τις ασκήσεις που τους έχουν δείξει οι γιατροί, που είναι πάρα πολύ επιφανειακές και δεν εστιάζουν τελικά στο πρόβλημα όπως θα έπρεπε. Ο δε γυμναστής έχει άριστη γνώση της φυσιολογίας της άσκησης, όμως δεν γνωρίζει την παθολογία. Γι' αυτό και είναι ο πλέον αρμόδιος να δουλέψει με υγιή πληθυσμό ή με άτομα τα οποία έχουν ανακάμψει πλήρως από τα προβλήματά τους. Έχουν γίνει ξανά υγιείς, ας πούμε. Άρα λοιπόν, όταν ο πόνος υπάρχει, τότε ο πλέον αρμόδιος να ασχοληθεί μαζί σας είναι ο φυσικοθεραπευτής. Τώρα, αν δεν έχετε πόνο στη μέση, που είναι η επόμενη κατηγορία, μπορείτε φυσικά να ξεκινήσετε ασκήσεις ενδυνάμωσης, αλλά θα πρέπει να έχετε στο μυαλό σας τι επιτρέπετε και τι όχι. Γι' αυτό και το ιδανικό είναι να υπάρχει συνεργασία ανάμεσα στο φυσικοθεραπευτή και στο γυμναστή για την καλύτερη φυσικά εκγύμναση τη δική σας, δηλαδή το όφελος είναι καθαρά δικό σας. Προσοχή εδώ, ένα tip. Θέλω να σιγουρευτείτε ότι όντως συνεργάζεστε με φυσικοθεραπευτές ή με γυμναστές και όχι με άτομα τα οποία μπορεί να είναι βοηθοί ή μπορεί να μην έχουν διαπιστευτήρια, γιατί αυτό μπορεί να δημιουργήσει σε σοβαρές μυοσκελετικές βλάβες, οι οποίες πολλές φορές μπορεί να είναι και ανίατες, μόνιμες τέλος πάντων. Άρα τελικά η απάντηση είναι ναι, φυσικά και μπορείτε να ξεκινήσετε άσκηση και ας έχετε πόνο, αρκεί να επιλέξετε τον κατάλληλο ειδικό ανάλογα με την κατάσταση στην οποία βρίσκεστε, στη φάση που βρίσκεστε και φυσικά το κατάλληλο είδος άσκησης. Μπορείτε να με ρωτήσετε ό,τι θέλετε στα σχόλια του βίντεο ή σε προσωπικό μήνυμα σε ό,τι έχει να κάνει με την άσκηση και τον πόνο στη μέση. Θα χαρώ πολύ να επικοινωνήσουμε έτσι διαδραστικά και να απαντήσω σε ό,τι θέλετε. Τα λέμε και πάλι σύντομα.